Και ξεκινάμε το review μας με το kick-off, όπως ονομάζεται πλέον το pre-show, που είναι ο Sheamus εναντίον του Damien Sandow. Μίτσο, τι έχεις να πεις? Λοιπόν, εγώ περίμενα Damien Sandow να νικήσει, αλλά όπως συνήθως θα βάλουν τον γαλατάνθρωπο να νικήσει. Τι να κάνουμε τώρα, εντάξει. Δεν μπορείς να πεις ότι ο Sandow επειδή έτυχε και έκανε μια επίθεση στο Sheamus ότι έγινε και over σε αυτό το feud. Ο Sheamus για μένα περισσότερο είχε γίνει over και έπαιρνε και νίκες, όπως υπέρ του Αντώνιο Σιζά. Για μένα, εντάξει, καλό ήταν το match, καλό ήταν για μένα. Ήταν πολύ καλό για pre-show να πούμε. Αλλά για μένα έπρεπε να νικήσει ο Damien Sandow. Εγώ, όπως σου είχα πει κιόλας, πίστευα ότι ο Sheamus θα νικήσει. Γιατί όπως ξέρουμε δίνει πολύ push στο γαλατάνθρωπο, όπως είπες και πιο πριν. Και αρκετά καλό match για pre-show, Ναι, καλό ήταν. όπως είπες. Ναι. Εντάξει. Ήθελα Sandow, αλλά έτυχε και νίκησε ο Sheamus. Εντάξει. Πάμε στο επόμενο. Πάμε στο επόμενο. Ναι. Λοιπόν, το επόμενο match ήταν ένα triple threat match, το οποίο ήταν για το Intercontinental Championship μεταξύ του πρωταθλητή Wade Barrett, του Miz και του Curtis Axel. Τι έχεις να πεις για αυτό το match? Πιστεύω ότι ήταν ένα αρκετά καλό match για το Intercontinental και ειδικά επειδή ήταν και... Τι? Μπέρδεψε τα λόγια μου. Nigga, stop! Nigga, stop. Μπερδεύτηκα. Ήθελα να πω κάτι. Ωραία, ρε παιδάκι, δεν τρέχει και τίποτα. Μην το λες συνέχεια. Οκ, δεν τρέχει τίποτα. Τρέχει μόνο η γλώσσα του Μίτσου. Και... Θα σου φέρουμε και ένα auto-cue. Αυτό που βγάζει τα λόγια και τα. Ναι, εδώ θα έχει ποτέ ένα monitor και θα βγάζει τα λόγια. Όπως είπατε. Βάζω. Ναι, βάζει. Θα το ξεκινήσεις εσύ. Γράφει το σώρο. Λοιπόν, το επόμενο match είναι ένα triple threat match για το Intercontinental Championship μεταξύ του πρωταθλητή Wade Barrett, του Miz και του Curtis Axel. Τι έχεις να πεις αυτό? Εγώ να σου πω την αλήθεια, πίστευες πραγματικά ότι ο Curtis Axel θα νίκαγε το Ναι, Intercontinental? σίγουρα θα νικούσε γιατί Εμένα ήταν ακόμα- και Father's Day και ήθελε να τιμήσει τον πατέρα του νικώντας το πρωτάθλημα. Για μένα προσωπικά ήταν μια μεγάλη έκπληξη γιατί είναι τώρα ούτε ένα μήνα έτσι στην εταιρεία Ναι. και έχει πάρει τόσο μεγάλο push. Νίξε τον Triple H, νίξε τον John Cena με count out. Δύο Έχει φορές πάρει- κιόλας. Δυο φορές κιόλας, ναι. Και έχει πάρει πολύ μεγάλο push έτσι για Ξέρεις τι όμως θέλω να σου πω? ένα ερώτημα. Πιστεύεις ότι ίσως να είναι μελλοντικός World Champion? Ναι, αλλά ξέρεις τι, δεν θέλω να γίνει κάτι σαν τον Drew McIntyre που πήγε και έγινε Intercontinental Champion και μετά η καριέρα του πήγε κατά διαόλου. Όπως και τώρα. Δηλαδή, είναι. αν χάσει, πες ότι χάνει το Intercontinental ή γίνει vacated από κάποιο δραματισμό. Θέλω να πάει για World Championship. Ναι, το θέμα είναι να την πάρει τη World Championship, όχι απλά να πάει όπως ο Ryback. Ναι. Θα το πούμε μετά αυτό. Ναι, αλλά και μ' άρεσε ο τρόπος που νίκησε. Ναι, ήταν γιατί κάποιος πάει να παράξενος. κάνει το finger four label loco miss και έρχεται από το πουθενά ο Curtis Axel και κάνει πίνη στον Barrett. Ναι. Και μετά εγώ, μ' άρεσε έτσι ο τρόπος Ναι, έτσι όπως ναι, νίκησε, ήταν πολύ πολύ έξυπνος. έξυπνος. Αλλά είχε δίκιο και που ο Miz παραπονιόταν, γιατί εγώ προσωπικά είχα δει σαν έναν αγώνα μεταξύ του Ric Flair και του Randy Savage που ο Ric Flair είχε κάνει το figure four leg lock στο Randy Savage και ο Randy Savage ήταν κάτω και έκανε Μέτρησε πίν. 1-2-3. Και γιατί δεν το έκανε τώρα εδώ πέρα, είναι το ερώτημα. Δεν ξέρω, μήπως ήταν η ώμη του κάτω, δεν ξέρω. Αλλά εμένα μου άρεσε προσωπικά πάρα πολύ το αποτέλεσμα. Ήταν πολύ καλό match. Ήταν πολύ καλό, εντάξει. Για Θα είχε λαμπρό μέλλον. Intercontinental ήταν αρκετά καλό, Ναι. μπορώ να πω. Και εντάξει. Για τώρα το μέλλον του Miz είναι το θέμα και του Barrett. Για μένα ο Μπάρι δεν μ' άρεσε. Δεν ξέρω, κάποιος Το το gimmick αντιπάθει αυτό του, και το gimmick του δεν μ' αρέσει και το Intercontinental δεν του πήγαινε καθόλου. Ναι, και ο Miz προορίζεται για μεγαλύτερα πράγματα. Και εγώ αυτό πιστεύω. Ίσως ένα briefcase, ξέρω εγώ. Το Πολύ θέμα είναι πιθανό. νίκησε ο Άξελ, είναι νέος Intercontinental Champion. Αυτό Πάμε μετά. στο επόμενο μάτς. Ναι, πάμε στο επόμενο match. Και το επόμενο match θα είναι ένα Diva Star match που το παδί από εδώ ειδικεύεται. Δεν το λέω εγώ, το λένε οι γιατροί. Τέλος πάντων. Λοιπόν, είναι Μίτσο, τι έχεις να πεις? ένας Divas Championship match μεταξύ της Caitlyn και της AJ. Λοιπόν, εγώ αυτόν τον αγώνα δεν τον έλεγα Caitlyn AJ. Κάτι άλλο τον έλεγες. Εγώ θα το έλεγα βυζόμπαλες εναντίον κολομέρια.
Γιατί ουσιαστικά ήταν βυζιά εναντίον κολομέρια. Τα καλύτερα βυζιά εναντίον ο καλύτερος κόλλος. Τώρα τι να πω για το μάτς, νίκησε η AJ, εντάξει καλούτσικο ήταν για Divas. Όντως. Και μετά ο Ντόφα την πήδηξε την AJ έτσι για να της ανταποδώσει. Άρα εντάξει, μετά θα δούμε τι έγινε. Τι άλλο να πω. Για μια στιγμή, όταν έβλεπα το μάτς, που της έβγαλε η Caitlyn έβγαλε τη ζώνη της AJ, νόμιζα ότι θα της σκίσει το σορτσάκι που φοράει. Και νόμιζα θα φανεί ο κόλλος. Και θα ήταν το καλύτερο πράγμα. Το καλύτερο κι εγώ αυτό. Θα γυρίσαμε στην Αντιγκεντέρα που γινόντουσαν αυτά. Εντάξει, ναι, αλλά δεν έδειχνε κανονικά κολομέρια. Εντάξει, έδειχνε εντάξει. κάτι. Ήταν πολύ ωραίο να δείξει κολομέρα να βλέπω PGR, είναι ρε, σιγά μην το δείξει. Αν και θα έβαζε περισσότερα λεφτά ο Vince McMahon. Κάτι να βλέπουμε και τα λιγούρια. Εντάξει, το μάτσο όπως είπαμε ήταν μια σπαλικαρόπουτσα. Εντάξει, τι μας μάτς, δηλαδή Τι περίμενε. μας μάτς είναι, δεν κάνει και λεσβιακό σεξ μπροστά στην τηλεόραση. Τι να κάνει. Τώρα η Caitlyn να πάει να πάρει κανένα τσιμπούκι από κανένα superstar, μπας και Η AJ προδεύσει. τώρα. Η AJ θα κάνει. Καθόταν έτσι. Η AJ θα κάνει threesome ή αλλιώς τρίο με τον Biggie Laxo και τον Dolph Ziggler. Αυτά. Πάμε στο επόμενο μάτς. Πάμε στο επόμενο. Το επόμενο μάτς είναι για το United States Title, οκ. Αντιμετώπισε τον πρωταθλητή Dean Ambrose. Πες μου τι έχεις να πεις για αυτό το μάτς. Εντάξει. Καλούτσικο ήταν το match. Αν και για μένα. Μία εναλλάσσονταν τον Dominator Kane, μία ο Dean Ναι, Ambrose. αλλά για μένα εντάξει, είχε λίγο παράξενο ending. Δηλαδή νίξε με DDT και με count out. Λίγο μας αφήνει υπόνοια για κάποιο rematch. Ναι, πιστεύω στο Money the Bank. Γιατί εγώ πιστεύω ότι θα γίνει στο rematch. Μπορεί. Αλλά για μένα δεν έπρεπε να βάλουν τον Kane για το United States. Αλλά επειδή Ναι. βάλανε τον Orton και τον Brian όπως θα συζητήσουμε αργότερα. Ναι. για τους Τέτοιο Tag και Team. βάλε τον Kane. Καλύτερα που δεν το πήρε ο Kane. Και εγώ αυτό έχω να πω γιατί εντάξει τώρα πλέον είναι και μεγάλος. Εγώ Όσο να με- την κρατήσει, εγώ κι αν με- την πάρει. Ναι, εδώ κράτησε tag team εδώ για πόσους μήνες, πάρα πολλούς Δεν μήνες. θα κρατήσει τώρα γιατί τώρα σε λίγο θα τελειώσει και το συμβόλαιό του. Ναι. Και Για μένα εντάξει, θα μείνει. καλούτσικο μάτς, δεν ήταν και πολύ ενδιαφέρον. Όντως. Δύο για τον Μπούτσο ήταν. Το τέλος μόνο μας ενδιαφέρει περισσότερο που έριξε με count-out, έτσι. Εντάξει, και- τι το περιμένω, απλώς αφήνει. Εντάξει, ξέρεις τι, αφού ο Dean Ambrose έχει κερδίσει πάντα Game 1-on-1, εδώ, αυτό το κάνει ουσιαστικά για να φανεί λίγο over ο Kane, ότι Ναι. τάχα δεν έχασε με δίκαιο τρόπο. με δίκαιο τρόπο και πιστεύω θα έχουμε rematch στο Raw ή στο Money in the Bank. Ναι, και εγώ αυτό Δεν πιστεύω. έχουμε τίποτα να πούμε, πάμε στο επόμενο match. Επόμενο μάτς. Λοιπόν, το επόμενο match είναι για το World Heavyweight Championship μεταξύ του πρωταθλητή Dolph Ziggler, του πρώην πρωταθλητή, δυστυχώς, και του τωρινού πρωταθλητή, του Alberto Del Rio. Τι έχεις να πεις αυτό το match? Δεν ξέρω τι έχω να πω, ειλικρινά δηλαδή. Δεν το περίμενα με τίποτα να το χάσει το World Heavyweight το Ziggler. Το χάσε πάρα πολύ γρήγορα. Στο πρώτο του έτσι match σε pay-per-view σαν Title World defense, Heavyweight. title defense. Title defense, ναι, σωστά να το πούμε με το σωστό όρο. Και το έχασε έτσι. Δηλαδή με το που το είδα, δηλαδή κάποτε. Λοιπόν, θα προσπεράσω αυτό που έγινε με το Cena, θα το πούμε αργότερα. Θα το πούμε αργότερα. Ναι. Αλλά αυτό με εκνεύρισε περισσότερο απ' όλα. Δηλαδή το παιδί έχει δουλέψει περισσότερο από κάθε άλλον superstar. Και εγώ- Όταν πήρε το Money in the Bank, αυτό ήταν το αποκορύφωμα της καριέρας του. Και παίρνει το World Heavyweight Championship μετά από περίπου ένα χρόνο. Δηλαδή από τον Απρίλιο, μετά τη WrestleMania. Ναι. Και το χάνει σε 2 μήνες. Και να τονίσουμε ότι τον ένα μήνα τον πέρασε έξω από τα ring. Ναι. Με concussion. Ναι. Και είδαμε ότι αυτό το εκμεταλλεύτηκε ο Τελερίο. Αυτό το εκμεταλλεύτηκε. Εντάξει, έξυπνο εκ μέρους του. Ναι. Αλλά το θέμα είναι. Εντάξει, έκανε και zigzag ο Ziggler, νόμιζα θα νικήσει. Αλλά δεν ήξερε τελικά. Αλλά γιατί. Γιατί να το κάνει αυτό το WWE. Να γίνει Ήταν ο όσο. Del Rio, εντάξει, για τέταρτη φορά παγκόσμιος πρωταθλητής, αλλά γιατί να το κάνει. Εντάξει, μπορεί από εσάς πολύ να το θεωρήσει ασήμαντο, αλλά για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό το γεγονός ότι έχασε ο Ziggler. Δεν ξέρω ρε. Τι να πω. Τι να πεις, εντάξει. Ήταν ένα match αρκετά καλό μπορώ να πω για World Heavyweight. Εντάξει, αλλά για μένα περισσότερο dominate έκανε ο Del Rio. Ναι, όντως. Γιατί λόγω του concussion ο Ziggler είχε Ξέρεις ένα τι όμως, μειονέκτημα. τουλάχιστον όμως στο SmackDown που έπαιζε ο Del Rio και ο Ziggler, ας νίκαγε ο Ziggler και να γίνει over. Ή τον Μάιο στο Extreme Rules να μην πάθαινε ποτέ το concussion, να Ναι. πεις το υπερασπίστηκα μια φορά, ας το χάσω την Δεν επόμενη. πειράζει. εντάξει. Δεν ξέρω,
Και να σου πω την αλήθεια, στο Money in the Bank αν γίνει rematch, φοβάμαι θα χάσει ο Ziggler. Και τότε θα πάρει τον κατήφορο. Πώς ήταν όταν τζόμπαρε στον Sheamus, θα τζομπάρει και στον Del Rio. Λοιπόν, για να συνοψίσουμε, ο Del Rio θα είναι ο περσινός Sheamus. Όντως. 4 φορές παγκόσμιος πρωταθλητής. Δεν είναι για το γεγονός ότι είναι 4 φορές παγκόσμιος πρωταθλητής. Εκτός αυτού, ότι έχει πάρει το World Heavyweight 2 φορές. Δεν το έχει πάρει εδώ ο Sheamus που έχει πάρει το περισσότερο push από κάθε superstar. ακριβώς, εντάξει. Αυτή τη στιγμή. Εντάξει, όχι από το Cena, υπερβάλλω. Εντάξει, για μένα. Ναι, για μένα, εμένα όμως με εκνεύσε πάρα πολύ αυτό το αποτέλεσμα, δεν ξέρω. Μακάρι να το πάρει στο SummerSlam στο Night of Champions. Πολύ δύσκολο πλέον. Το Εγώ πιστεύω πρωτάθλημα θα πάρει ένα Ziggler. rematch ο Ziggler, θα χάσει και μετά τέλος. Ή τουλάχιστον να πάρει ένα Money in the Bank, αν και λίγο αμφιβάλλω. Όχι πάλι. Όχι πάλι. Δεν είναι CM Punk, αλλά έστω. Δεν ξέρω τι να πω. Έχεις κάτι άλλο να πεις? Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Ο Ziggler έχασε τον παγκόσμιο τίτλο. Έχουμε νέο παγκόσμιο πρωταθλητή. Το οποίο αποτέλεσε για μένα έκπληξη, το μεγαλύτερο show. Μεγαλύτερη. Ναι, και από τον Axel πιστεύω μεγαλύτερη έκπληξη. Γιατί ήταν Ναι, το ναι, πρώτο ναι. ρήμα, το πρώτο title defense που Ναι. είχε ο Ziggler. Πάμε στο επόμενο match. Πάμε στο επόμενο match. Και το επόμενο match της βραδιάς ήταν, κατά τη γνώμη μου, το καλύτερο match της βραδιάς. σίγουρα. Αναμφισβήτητα, best in the world vs best in the world ή αλλιώς CM Punk vs Chris Jericho. Ναι. Δύο μεγάλοι παλαιστές, όπως γνωρίζουμε, δώσαν ένα από τα καλύτερα match που είδαμε στο Payback Ναι. και τι έχεις να πεις? Για μένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το match. Δεν ήξερα καταρχήν αν θα εμφανιστεί ο Punk, τελικά εμφανίστηκε, το είχαμε δει. Τι να πω, ήταν πολύ ωραίο το match γιατί υπήρχαν αντιστροφές, ο ένας έκανε dominate στον άλλον. Δεν μπορείς να πεις ότι ένας έκανε dominate. Ήταν μία ο Jericho, μία ο Punk. Ναι, και για μένα ήταν σαν να ξαναέπαιζαν στη WrestleMania. Μπορεί και καλύτερο από το match τους. Δεν ξέρω, Στη αλλά WrestleMania. πιστεύω ότι Αλλά- ίσως να ήταν. Δεν ξέρω, εγώ είχα ακούσει τουλάχιστον φήμες ότι θα γινόταν χείλο Τζέρικο. Αλλά τελικά δεν έγινε. Για μια στιγμή όπως βλέπαμε Και το να σου μάτς. πω το λόγο μάλλον που δεν έγινε χ. Ο λόγος είναι ότι έχει κάποιες περιοδίες τώρα με τους Cross, νομίζω το λένε το συγκρότημα. Φάζουν, ναι. Φάζει, ναι. Και θα φύγει για κάποιο χρονικό διάστημα και θα επιστρέψει τον Οκτώβριο όπως έχω διαβάσει. Και ο μόνος Και για λόγος μένα ήταν λίγο αναμφισβήτητο. να μην γίνει χ. Ναι, για μένα ήταν λίγο αναμφισβήτητο το αποτέλεσμα. Γιατί το 2008 ουσιαστικά όταν δημιουργήθηκε το feud, ουσιαστικά έκανε dominate το Jericho. Αλλά μετά έκανε ο Punk και δεν ήμουν σίγουρος αν θα γινόταν το ίδιο, αλλά τελικά έγινε. Τώρα δεν ξέρω, να πω ότι ο Jericho είναι jobber μπροστά στο Punk. Θα μπορούσα να το Μπορεί να το χαρακτηρίσω πεις έτσι. έτσι, ναι. Θα μπορούσα να το... Δεν μ' αρέσει όμως, δηλαδή θα ήθελα να πάρει. Θα ήθελα να πάρει μια νίκη, απλώς δεν θα ξέραμε τι θα γινόταν. Γι' αυτό το WWE έβαλε μια σκηνή και στην πλατεία του CM Punk να νικήσει ο CM Punk. Δεν μπορούσε να βάλει κάτι άλλο. Ναι, μ' άρεσε που έκανε εκεί και... 4 γκότες slip. Συνολικά 4. Μίντερ, code breaker κιόλας, Ναι. όπως είχε γίνει και στη WrestleMania. Για μένα ήταν το καλύτερο από τα τρία μας. Καλύτερο και από τη καλύτερο και WrestleMania. από το 3 Stage of Hell πιστεύω. Ναι, πολύ καλύτερο. Δεν έχουμε τίποτα να πούμε. CM Punk νίκησε, Best of the World. Ελπίζω να κάνει και εμφάνιση στο Money the Bank και Νομίζω στο θα Raw. Θα κάνει. Ίσως να είναι και σε αυτούς που θα αγωνιστούν για το Money in the Bank. Ίσως να είναι, δεν ξέρω. Εντάξει, δεν ξέρω, μακάρι, αλλά δεν θα τον βάλουν να Το νικήσει. preview θα το δούμε αυτό. Αλλά δεν θα τον βάλουν να νικήσει, θα έχει Δεν τέτοιο. νομίζω. Θα είναι παρά είναι τέτοιο. Αυτά. Πάμε στο επόμενο μάτς. Λοιπόν, το επόμενο δεν είναι match, αλλά είναι ένα πρόμο που έδειξε ότι ο Rob Van Dam ή αλλιώς ο Γιώργος Μπουλιέρης επιστρέφει. Ελπίζω να το βλέπει Μπουλιέρη αυτό. Επιστρέφει στο Money the Bank. Ναι. Λοιπόν, μ' αρέσει πάρα πολύ. Είναι ένας στους καλύτερους Είναι χαρακτήρες. πολύ γαμάτο. Και θέλω να σου ρωτήσω κάτι. Σε ένα περσινό επεισόδιο που είχες κάνει με τον Ευθύμη για το Money the Είχαμε πει Bank, για το Miz. πήγε την επιστροφή του Miz. Ναι. Θέλω να μου πεις την άποψη σου τώρα για αυτό. Λες να γίνει το ίδιο να μπει ο ίδιος σε Money the Bank. Και εγώ αυτό το σκέφτηκα πάρα πολύ, δηλαδή πριν κάνουμε την εκπομπή. Και ίσως να μπει σε Money in the Bank και να το κερδίσει το Money in the Bank. Ναι, και δεν θα πω αποτελεί έκπληξη. Εντάξει, 2 φορές συνεχόμενες. Όχι Δεν είναι συνεχόμενες. συνεχόμενες δύο φορές. Εντάξει, απλά, ναι. Όπως και ο Edge το έχει κάνει.
Ναι. Άρα, πολύ πιθανό. Άρα είναι πολύ πιθανό. Θα ήθελα πάρα πολύ να τον δω εντράσει. Θυμάσαι πέρυσι με το Μίση που είχε γίνει κάτι ανάλογο. Ναι. Μπορεί να γίνει και αυτό. Και ξέρεις, εγώ νόμιζα στην αρχή ότι θα εμφανιζόταν με τον Curtis αντί για τον Curtis Axel όταν είπαν ότι θα είναι Pokey Mangai. Αλλά. Ναι. Αλλά θα μου αρέσει πάρα πολύ και θα ήθελα να δω στο Mind the Bank τον RVD. Το επόμενο match είναι το tag team match. Η Shield, Roman Reigns και Seth Rollins εναντίον Του Randy Orton και του Daniel Bryan Ή Team αλλιώς- Arcano. Μαλακία όνομα, αλλά. τι να κάνουμε τα Ναι. τώρα. Εγώ, κάτσε, πριν μιλήσουμε για το match, εκπλήσω μου που το βάλανε πριν το WWE Championship. Γιατί εγώ ήθελα να Δύο δω. τίτλοι υπερασπίστηκαν συνεχόμενα. Δεν το Και πέρα. έχουν να το κάνουν καιρό αυτό. Ή μπορεί να είναι και η πρώτη φορά. Λοιπόν, ας πούμε για το match. Στο 2013. Ναι. Εντάξει, για το match δεν έχω να πω πολλά. Εντάξει, μέτριο έως καλό θα το χαρακτήριζα. Το μόνο που μας έδωσε έτσι λίγο ενδιαφέρον ήταν που πέταξε ο Randy Orton πάνω στον Roman Reigns, τον Daniel Bryan και του έκανε Spear. Νομίζω ναι, έτσι Αυτό έγινε. Εντάξει, εμείς περιμέναμε το turn hit του Randy Orton. Τελικά Θα μ' άρεσε να το βλέπα, αλλά από ό,τι βλέπω Ίσως αργεί. για το Money in the Bank θα έχουμε Daniel Bryan vs Randy Orton. Όχι. Daniel Bryan αντί Πιστεύω. John Cena. Ναι. Θα μ' άρεσε γιατί τον Daniel Bryan τώρα τον επιθυμούν. Δεν έχουμε Beat the Clock Challenge για να δούμε. Θα δούμε στο Raw, θα δούμε. Ποιος ξέρει. Και μ' αρέσει ο ρόλος του Daniel Bryan και δεν θέλω να το δω σε tag team championship match Όχι, πάλι. όχι. Γιατί ήμασταν σίγουροι ότι δεν θα ανήκαγε η Team Σίγουρα. RKO. Και θα Και βλέπουμε νικούσε. μέχρι στιγμής ένα dominate από τη Shield που σε δύο συνεχόμενα, νομίζω σε όλα τα πεπεργία έχει νικήσει μέχρι Ναι, στιγμής. σε όλα έχει νικήσει. Εντάξει, δεν είναι Ναι, σε όλα. άσχημο αυτό, εντάξει. Γιατί πιστεύω αν χάσει σε paper ή αν χάσει του στήλους θα διαλυθεί. Ναι. Και δεν θέλω να γίνει αυτό. Εντάξει, τώρα σε το μάτσε ξέραμε τους νικητές ούτως ή άλλως, Ναι. επειδή είχαν Δεν νικήσει. υπήρχε λόγο να τους πάρει, να την πάρει ο Daniel Bryan και ο Randy Orton. Και δεν ξέρω τώρα το μέλλον του Randy, το μέλλον του Daniel Bryan μου φαίνεται λαμπρό, αλλά το μέλλον του Randy Orton δεν έχει πάρει τίτλο εδώ και 2 χρόνια. Ναι, από τότε με τον Christian που πήρε τελευταία φορά τον Ναι. World, δεν μπορεί να το ξαναπάρει. Δεν ξέρω γάμο του. Δεν θέλω να τον δω να παίρνει πάλι mid-card, αλλά πολλοί θεωρούν ότι είναι... Ναι, αλλά πολλοί το θεωρούν ότι θα είναι πολύ που θα το θεωρήσουν αν θα πάρει World Heavyweight. Αν και για μένα δεν θα είναι. Δεν ξέρεις πότε. Και Μπορεί θα- να πάρει το Money in the Bank. Θα δούμε, θα Στο δούμε. World Heavyweight. Και μπορεί επίσης να... Τι θέλω να πω τώρα. Εντάξει, θα ήθελα να τον δω να παίρνει World Heavyweight ενώ θα είναι Legend Killer. Ή να είναι Viper. Δηλαδή αν πάρει Money in the Bank Heel ή Θα είναι καλό, World έτσι. Heavyweight θα είναι πολύ γαμάτο. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Είπαμε ήδη πάρα πολλά. Ναι. Πάμε στο επόμενο Main match. event. Πάμε στο main event. Λοιπόν, το τελευταίο match Δυστυχώς Και το το main δίνει ρο event. για σένα. δεν ξέρω, δεν έχω το κουράγιο να το Θα πω. το πω αλλά- εγώ λοιπόν. Ωραία. Ήταν ο Ryback εναντίον του Cena και τον WWE Champion σε ένα 3 stage of hell. Το πρώτο stage ήταν Lumberjack. Lumberjack. Ναι, άνω την προφορά μου. Το δεύτερο ήταν το Tables. Και το τρίτο ήταν Ambulance. Δεν έχουμε να πούμε πολλά πράγματα για Γιατί? αυτό το match. Είναι Γιατί κάτι πάλι μουσίκλο. είναι δηλαδή χάνουμε χρόνο δηλαδή. Ο Cena ανοίξει όπως πάντα, πήρε δύο συνεχόμενα. Γιατί ένας άνθρωπος που πρέπει να φυλάξει συνέχεια τον κόλο ενός αλλού. άσκησε. Εντάξει. Είναι άσκησε. Δεν το περίμενα, δηλαδή ο τύπος έχει νικήσει 3 φορές συνεχόμενες τον Ιούνιο. Όπως το πάρει κάποιος, εγώ έτσι το πήρα, νόμιζα δεν θα νικήσει. Λοιπόν, ας το πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Νικάει το πρώτο... Follow Ryback λέμε μπορεί να γίνει Όχι, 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 όχι. Πριν από Λέμε μπορεί αυτό, να το πάρει. ο Σίνα προσπαθεί να αποδείξει ότι είναι κάποιος. Επειδή καταρχήν δεν Εκεί μπορούσε που να είναι ανέβει πέτασε. καταρχήν δεν μπορούσε να ανέβει στο Star Pro. Στο πάνω σκηνή Που για να κάνει ανέβηκε το... και πέφτει κάτω και τους πετάει όλους κάτω. Δηλαδή ξέρεις τι άλλο, ο Τζέρι Λόρα που το έχει φιλήσει και αυτό στον κόλο του Σίνα, λέει πω τι έκανα ο Σίνα ρε παιδιά, δηλαδή έκανα crossbody, δεν το έχουμε ξαναδεί. Ήταν για τον Μπούτσο, γιατί ενώ πέτυχε λίγο Superstar, είναι σαν να πέτυχε ολόκληρο 30 Πώς Superstar. πέσανε έτσι. Ο Sin Cara Ο Sin Cara ειδικά, ναι. Βέβαισε κάπως περίεργα. Εντάξει, για μια στιγμή είχα χαραπηδεί λίγο που το πήρε το Follow Rider. Λες τώρα Αλλά μπορεί να μετά τελειώσει. ήξερα, φανταστείτε, προέβλεψα ότι θα κάνει κίνηση ο Ράμπακ και θα τα αντιστρέψει ο Σίνα με ένα Tyra Justin.
δεχτώ το πρόβλεψο. Είναι πάρα πολύ προβλέψιμο το WWE και σε αυτό το πέτυχα την πρόβλεψη. Άρα αυτό Μετά- που έγινε σαν με το Gain που τον πέταξα από το Ambulance, Αυτό λέω ρε παιδιά, Δεν θα ξαναγίνει. μπορεί να τον νικήσει ο Ryback επειδή ο Cena έχει ξανακερδίσει άμυνος. Αλλά αυτό το WWE δεν το λαμβάνει υπόψη. Λέει παιδιά, ο Cena έχει να κερδίσει tables match καιρό. Και Το πρέπει να καταλαβαίνω, εγώ προσωπικά το καταλαβαίνω. Έπρεπε να το κερδίσει. Όμως γιατί και το ambulance. Γιατί να το κάνει αυτό. Δηλαδή έπρεπε να το κερδίσει. Εντάξει, για μένα έγινε λίγο πιο over ο Cena Ναι. στο ambulance. Ναι, ναι, ναι. Και ξέρεις τι, δεν ξέρω, έγινε κάτι το οποίο δεν συνηθιζόταν να γίνει. Δηλαδή έπρεπε να ανοίξει τις πόρτες και να το βάλεις μέσα. αυτός τον πέταξε μέσα. Αν και για μένα είναι λίγο παράνομο αυτό. Δεν ξέρω για σένα. Εντάξει, ναι, κάπου. Όπως το λάβει υπόψη κανένας. Για μένα ήταν παράνομο. Έπρεπε να το βάλει κανονικά από τις πόρτες και να το κλείσει. Τώρα δεν ξέρω, ο μαλάκας ο διαιτητής αν το είδε έτσι τώρα. Τι να κάνουμε τώρα. Δεν ξέρω. WWE είναι. Ο Σίνα, για να τα συνοψίσουμε και να μην μπούμε πολύ χρόνο. Ο Σίνα νίκησε το WWE Championship, πήρε 2 φόλους συνεχόμενα. Αυτό τέλος. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο να σχολιάσουμε δηλαδή. Και ξέρεις, Αλλά δεν με είναι χρόνο. σε κάθε 3 θέσεις of hair. Το πάμε να αλλάξει. Ο Σίνα γιατί να πάρει 2 συνεχόμενα. Τόσο πολύ φυλάει τον κόλλο του Vince. Τι να πω, εγώ που το είδα και που χτύπησε το καμπανάκι έμεινα σε τρομερό σοκ, γιατί λέω ο Ryback είναι το 7ο γαμημένο pay-per-view που χάνει WrestleMania, ο Extreme Ryback. Rules, όλα έχει Δεν αρχίζει από τη WrestleMania, αρχίζει από το Hell in a Cell. Το Hell in a Cell. Πρώτα που έγινε job στο Bank, μετά στο Ryback και μετά στο Ryback. Και άρχισε κατρακύλα μετά. Και μετά στο Cena. Γιατί λοιπόν εγώ αυτό που εύχομαι μέχρι το επόμενο επεισόδιο είναι να γίνει Brian Cena και να Να αλλάξει ο τίτλος και να την πάρει ο Brian. Αν Ο και τίτλος έχω είναι σίγουρος ότι θα αλλάξει από το Money in the Bank και μόνο. αν και έχω ξανακούσει ότι θα γίνει πάλι Daniel Bryan Cena στο SummerSlam, αλλά αυτό ελπίζω να γίνει από rematch. Δηλαδή να πάρει το rematch. Και λες να πάρει το Money in the Bank, να χάσει και να πάρει το Money in the Bank μετά. Όχι να πάρει ο Cena το Money in the Bank, να νικήσει ο Daniel Bryan το WWE Championship απλά. Εντάξει, θα είναι Λοιπόν, νίκησε ο Cena, δεν μ' άρεσε καθόλου. ούτε εμένα προσωπικά, χάλια. Δεν ήθελα ούτε το Ryback να τέσσερα το Cena, αλλά εντάξει. Είχα μια Δεν περισσότερη νομίζω ότι- συμπάθεια, δεν νομίζω περισσότερη ότι- συμπάθεια στο Ryback. Ναι. Σε αυτό το feud. Τέλος πάντων, για επειδή να- πολυλογήσαμε, πάμε στο κλείσιμο της εκπομπής. Πάμε να κλείσουμε. Πάμε να κλείσουμε. Φτάσαμε στο τέλος της εκπομπής μας. Το Payback Review τελείωσε. Τα λέμε την επόμενη φορά στο Money the Bank Preview. Subscribe, comment, like, share! Γεια σας. Wow! Έπρεπε να τα κάνω αυτό.